Για πες τώρα το Σιμουράν τι έγινε. Την προηγούμενη φορά που ήρθαμε την είδαμε τη σωτηρία μια χαρά. Μια χαρά ήτανε. Είχε κάτι τίποτα προβλήματα υγείας? Κανένα, όχι τίποτα. Θυμάστε μας έλεγε την προηγούμενη φορά? Ναι, Τι έβλεπε κάτι περίεργα και μπράβο, τέτοια. ναι. Θυμάμαι που σας έλεγε τους εξορκισμούς που έκανε ο Παπαγιάννης. Έχει πεθάνει πολύ κόσμο σε αυτό το σπίτι. Ναι, πάρα πολύ. Και τη βρήκες έτσι, Τη βρήκα νεκρή στο κρεβάτι της. Την παίρναμε με τηλέφωνο, δεν απάνταγε. Και ήρθα νωρίς το πρωί και την βρήκα νεκρή. Πόσα άτομα έχουν πεθάνει σε αυτό το σπίτι, πιστεύεις? Πιστεύω είναι γύρω στα 10. Έλα ρε φίλε. Αιτίες δηλαδή. Τους βρίσκανε νεκρούς. Σωτηρία μου κάνει εντύπωση ρε φίλε. Και ήταν μια γυναίκα γεμάτα ζωή, μας μίλαγε την άλλη φορά, μας φιλοξένησε. Μας έκανε και δώρα. Ναι, Τα ποτά. το θυμάμαι. Τα ποτά, το βιβλίο. Το βιβλίο. Το έχω ακόμα το βιβλίο. Ναι. Πολύ... 3 μήνες τώρα δηλαδή. 3 μήνες είναι, ναι. Έρχεσαι εδώ σπίτι εσύ? Έρχομαι συνέχεια. Βλέπεις τίποτα περίεργο? Κάτι μου είπε στην ταβέρνα τώρα που ήμασταν, ότι η Νέλη μου το είπε. Για το τι? Ότι της είπε η Γρηγορία ότι ό,τι βλέπεις... Α, η Νέλη. Η σωτηρία. Ναι, η σωτηρία, ναι, στην Νέλη το είπε. Ναι. Ότι ό,τι βλέπεις δεν δίνει σημασία. Μην δίνει σημασία. Άρα και έβλεπε, Ναι. ρε φίλε. Ναι. Γιατί για να το πεις έναν άνθρωπο αυτό το πράγμα... Η σωτηρία έβλεπε. Αλλά δεν το φοβόταν ότι Αυτό. έβλεπε. Και μας ήταν να μας το πει, να μας το πει, κάποιες φορές έλεγε και μετά Μπράβο, και σταμάταγε. μετά του σταμάταγε. Γιατί, ξέρει, αλλά να μου το πεις στην Έλλη τώρα στη... Ό,τι δεις, μην το Μην το φοβηθείς. φοβηθείς, ναι. Άρα είχε δει πάρα... Εγώ πιστεύω έχει δει πάρα πολλά. Εντάξει, στο σπίτι πάνω είναι εκπληκτικό το ότι ένα δωμάτιο έχει και άλλη μυρωδιά. Μπράβο. Αυτό με ακούφανε Ναι. τώρα. Την άλλη φορά που είχαμε έρθει δεν μπορούσα να το καταλάβω αυτό το πράγμα. Μύριζε μέσα του παπά το δωμάτιο ωραίο, σε αυτό που καθότανε. Τώρα της κάθε δωμάτιο έχει τη δικιά του μυρωδιά. Τώρα έχει γίνει. Τα παράθυρα είναι ανοιχτά. Η κουζίνα είναι φρεκτή. Ναι. Και ήταν εκεί που καθόταν πάντα η Γρηγορία. Η σωτηρία. Τι μου κάτσε τώρα τη λέω Γρηγορία? Πολλές φορές. Βράδυ. Ναι. Καλά, εσένα δεν σε τρομάζει και τίποτα τώρα. Εσύ, Ναι. τι να φοβηθείς τώρα? Τι να σε τρομάζει? Έχεις δει τα χειρότερα αυτό τώρα, σε πειράξει. Έρχομαι, κάθομαι στις 12 η ώρα μπορεί και φεύγω. Μόνος σου έτσι. Ναι. Κάθομαι στο μπαλκόνι έξω. Μη σε βρούμε κόκαλο και εσύ να κάνουμε παρέα. Πως έχεις μην έρχεσαι μόνος σου. Πως είναι παρέα. Γιατί και η Σωτηρία τέτοια έλεγε. Δεν φοβάμαι, δεν κάνουμε και την βρήκαμε κόκαλο. Τη βρήκες μάλλον. Τη βρήκα. Τελευταίος λοιπόν να αποδέχτης αυτό το σπίτι. Ναι. Πού έμενε? Τώρα τη σειρά σου. Μένεις εσύ τώρα. Το φοβάμαι. Εμείς δώσ' το πως είναι το σπίτι. Το Θα φοβάμαι. αναγραφεί. Πούλησέ το. Ειδικά με Κάτι την τέτοιο θα κατανάλωση. γίνει. Ναι. Λέω, όσοι έχουν έρθει εδώ έχουν πεθάνει. Δεν προλαβαίνουν να ευχαριστηθούν το σπίτι. Ναι. Ξέρεις τι είναι το περίεργο? Όσοι έρχονται εδώ και μένουν, παίρνουν το σπίτι, πεθαίνουν ρε φίλε. Δεν προλαβαίνουν οι άνθρωποι να. Και σε μικρές ηλικίες. Δεν είμαι, δηλαδή τώρα η Σωτηρία δεν είχε κάτι. Την είδαμε τη γυναίκα, μιλήσαμε. Δεν ξέρω τώρα αν είχε κάποιο νόσημα ή κάποια θέματα υγείας. Δεν είχε σοβαρά. τίποτα. Δεν είχε τίποτα. Αλλά φαινόταν πολύ υγιές η γυναίκα. Καταρχάς έμεινε μόνη της εδώ πέρα και το έκανε βόλτα όλο το σπίτι μόνη της. Φανταστείς κατέβαινα από εδώ στην πλατεία. Και είδες τι δρόμο έχει. Αυτό μου έκανε εντύπωση το ότι θα πεις τώρα εντάξει, κάποιος πεθαίνει από ανακοπή, από αυτά, δεν υπάρχει και προειδοποίηση. Εντάξει, ναι, έτσι είναι. Αλλά Τόσο ξαφνικά. όλα τα συμβάν μαζί είναι και λίγο. Υπάρχουν δραστηριότητες στο σπίτι. Και αμέσως μετά από τον παπά. Και τον άκουγε ρε φίλε τον παπά. Ναι. Τον άκουγε τον παπά. Τον παπά του καταλάβουν ότι ήταν εδώ. Μας το είπε μόνη Ναι. της ότι Ο παπάς είναι εδώ, μας το είχε πει. τον είχε ακούσει ένα βράδυ που προχώραγε. Τι φώναζε σε εταιρεία, μπρίτσα. Από το θάνατό του και μετά, έχετε παρατηρήσει κάτι εσείς εδώ στο σπίτι, δηλαδή την παρουσία του κάτι? Η παρουσία του δεν έπαψε να υπάρχει. Δεν έπαψε να υπάρχει. Όχι γιατί το αισθάνομαι εγώ. Αλλά και άνθρωποι που έρχονται, αυτό ακριβώς λένε.
Αισθάνομαι την παρουσία αυτού του ανθρώπου και ας μην τον έχω γνωρίσει. Αισθάνομαι όμως ότι μέσα στο σπίτι αυτό που μου έλεγες έξω, εγώ το αισθάνομαι μέσα. Ναι. Αισθάνομαι ότι κάτι συμβαίνει. Δεν ξέρω να το εκφράσω τι είναι αυτό που συμβαίνει, αλλά συμβαίνει κάτι σε αυτό το σπίτι. Το βλέπεις. Εσείς έχετε παρατηρήσει κάτι όταν φεύγετε από το σπίτι, δηλαδή? Ναι, αλλά δεν δίνω σημασία. Αυτό που αισθάνεστε είναι καλό ή νιώθετε σαν απειλή κάτι? Σαν απειλή. Έξω από το σπίτι. Έξω από το σπίτι και σε τρομάζει έτσι κάτι, πότε θα ανοίξεις για να μπεις μέσα. Και αναρωτιόμουν, αντί να φοβόμαστε μέσα, φοβόμαστε απ' έξω. Εσείς είχατε κάποια επίσκεψη από τον ιερέα, δηλαδή τον έχετε δει στον ύπνο σας, εδώ να έχει εμφανιστεί κάτι, να έχετε νιώσει κάτι, να τον έχετε ακούσει? Ναι. Θέλετε να μας πείτε τι είναι αυτό που... το περιστατικό? Και σηκώθηκα αυτή την ώρα να δω τι είναι και σαν να είχε πλημμυρίσει μέσα λιβάνι. Τα δωμάτια που έμενε. Και λέω, κοίταξε η ιδέα μου τώρα, επειδή εγώ τα σκέπτομαι, τον εβλέπω και να περπατάει. Τον είδατε δηλαδή? Η σκιά του. Α, την παρουσία του δηλαδή. Ναι. Και πλημμύρισε άλλο λιβάνι μέσα στο... Λιβάνι, ναι. Τώρα θα θέλει και τίποτα, δεν μας μιλάει, δεν το λέει. Το πάτε εδώ μέσα που πήγαμε. Εδώ ήταν το δωμάτι της σωτηρίας. Α, Η σωτηρία ναι. αυτό έχει μεγάλη συναισθηματική αξία. Εδώ έχει πεθάνει η μητέρα της. Άμα δεις όμως τα δωμάτια όλα είναι σαν κελιά. Μπες και σου δίπλα να δεις. Κελιά. Σκέφτεται. Όλα σε αυτό το στυλ. Και δωματιάκια. Ναι. Μπορεί να ήταν όλα της φαντασίας της. Σίγουρα όχι. Και είχε δει και πάρα πολλά εξορκισμούς και τέτοια που έκανε ο παπάς. Δεν άνοιξε καμιά απειλή από εκεί. Εγώ Να πιστεύω σύνδεσε μπορεί τίποτα και από το ναι. σπίτι. Και έκανε εδώ εξορκισμούς ή στην εκκλησία. Εδώ. Εδώ. Και γιατί δεν πήγαινε στην εκκλησία να τους κάνει? Και στην εκκλησία, αλλά πιο πολύ τους έφερνε εδώ. Κάτω ή πάνω? Έκανε Πάνω. Πάνω. Στο δωμάτιο δική μου μυρίζει έτσι ωραία. Εκεί. Από τους λίγους παπάδες που το κάνουν. Και λίγες περιπτώσεις στο σπίτι. Να πράγμα. Αυτή τη θανατηφόρα κατάσταση που όποιος έρχεται. Θυμάμαι την άλλη φορά σας έλεγε ότι είχε έρθει ένα παιδί 18 χρονών, αν το θυμάσαι. Συμπάβε. Και ήταν έτοιμη να φωνάξει την αστυνομία έτσι πως έκανε. Είχε πω. Κοίταξε, ενώ φαινόταν στο λόγο της ότι δεν συμβαίνει και τίποτα, παράλληλα μας έλεγε ότι έβλεπε περιστατικά που ίσως για αυτή να ήταν όλα μια συνδεσμένη κατάσταση. Μπράβο. Αυτό μου της έκανε εντύπωση, γιατί μιλάει και τόσο φυσιολογικά για αυτά, που άλλος θα έχει πάρει μαύρο δρόμο να φύγει από εδώ πέρα. Και μόνη της. Και μόνη της. Και στο πουθενά, έτσι, στην άκρη του χωριού, τώρα, χωρίς γείτονες, χωρίς τίποτα. Δεν κρυβόταν τίποτα. Με τόσο αποχαιρετή. Ναι, μιλάει και φυσιολογικά σου λέω, λες και δεν έτρεχε τίποτα. Μας έλεγε και μας περίγραφε, εντάξει, λέει, ένα βράδυ ήρθε ο παπάς, λέει, το κατάλαβα, λέει, φώναξε κάτι, τα βήματά του, μετά φώναξε, νομίζω είπε. Και δηλαδή, να τρέξουμε πίσω το βίντεο και ακούσουμε τη συνέντευξη που μας είχε δώσει, τα λέει όλα αυτά. Ανατριχιαστική ηρεμία. Ναι. Για να δούμε το βράδυ. Ενδιαφέρον πολύ. Να δείξει. Ένα σπίτι που κατασπαράζει ψυχές, στην ουσία. Θανάτοι, εξορκισμοί. Έχει ιστορία. Ναι. Δεν είναι ένα απλό σπίτι, δηλαδή, ότι εντάξει. Πέσανε και ένας και τι έγινε φυσιολογικό. Εδώ έχουν ταξιδέψει αρκετοί. Έχει πεθάνει και η μητέρα της Σωτηρίας σε αυτό το σπίτι. Ναι.
Υπάρχει κανένας που να ζήσει εδώ στο σπίτι. Όχι, έχουν πεθάνει όλοι. Που να είσαι λίγο παραπάνω. Όχι. Πρέπει να πανικάσουμε κάτι στο δοκιμένο. Η παπαδιά είναι που είχε ζήσει πολλά χρόνια εδώ, αλλά ήταν κατάκητη. Και αυτή μέσα εδώ πέθανε ή έξω. Και αυτή είναι Ούτε στον παπά. Ο παπάς δεν πέθανε εδώ. Πέθανε στο νοσοκομείο. Οι υπόλοιποι όλοι εδώ. Και μας έβρεζε να κοιμηθούμε εδώ τώρα εμείς. Εδώ δεν έχει πεθάνει κανείς. Α, πάνω είναι. Πάνω είναι. Ναι. Καλά και πάνω να κοιμηθείς. Πάνω να κοιμηθούμε. Μας είπες ότι στο δωμάτιο που πέθανε, που βρήκε στη Σωτηρία, ότι σε αυτό στο δωμάτιο έχουν πεθάνει πάνω από 10 άτομα. Σε αυτό το δωμάτιο κάπου εκεί, 10 άτομα. Όλοι εκεί μένανε. Έβγαζε από την πρίζα Το πολύμπριζο. το πολύμπριζο που Εμένα είχε πέφτει η το ασφάλεια. φωτάκι του ανεμιστήρα και την άλλη μέρα δεν έβρισκε το πολύμπριζο βαλμένο και το φωτάκι αναμένο στον ανεμιστήρα. Ενώ το είχε βγάλει από το βράδυ. Θυμάμαι, μας το είχε πει αυτό. Ναι, αυτό είναι λίγο Μια φορά περίεργο. να γίνει, να Σε γίνει. φύγει δύο άντε. Να πεθάνει ένας, να πεθάνουν δύο, να πεθάνουν τρεις άτομα, 10 και Και σε ένα λίγο. δωμάτιο Και στο μέσα. ίδιο δωμάτιο. Στο δωμάτιο του παπά δεν έχει πεθάνει κανένας επάνω, μόνο σε αυτό το δωμάτιο. Ο παπάς έκανε εξορκισμούς όμως στο δωμάτιο. Ακόμα χειρότερα. Εγώ πιστεύω αυτά που έδιωχνε ο παπάς έχουν μείνει εδώ. Κάτι έχει συνδέσει αυτό το σπίτι. Πού μια δουλειά. Μυρίζει πολύ. Γι' αυτό σου λέω και πάμε μέσα να δείτε τι μυρωδιά έχει. Τώρα τα πούμε. Δηλαδή τι, εδώ έχει πολύ βαριά μυρωδιά. Ναι. Εδώ ήταν που καθόταν η Ναι. συγχωρεμένη. Είναι μια μυρωδιά που έχει. Πόσο καιρό έχει πεθάνει. 3 μήνες πάνε τώρα. Τρίμηνο. Για πάμε να δούμε και μέσα. Πού θα έρθουμε εδώ να κάτσουμε να τα πούμε λίγο. Να αφήσουμε τα πράγματα. Ξεκινάει άλλη μυρωδιά εδώ. Εμείς θα μείνουμε εδώ πέρα όλο το βράδυ. Με πετρέλαιο. Πες να πεις. Ισχύει όλο. Άψε να πω Εδώ έχει πιο ωραία μυρωδιά. Δεν είναι πετρέλαιο. Ποιος μαζεύει εδώ. Σε ποιο δωμάτιο πέθανε. Εκεί έγινε, ο Γάλλος. Το δωμάτιο. Παλιά είναι εδώ, αφού θυμάσαι. Εδώ τη βρήκες Γιώργο. Ναι, Εδώ στο κρεβάτι της. εδώ στο κρεβάτι αυτό. Εδώ έχει ωραία μυρωδιά μου. Ναι, είδες που σου λέω, Πώς τη βρήκες εσύ εδώ τώρα. στο κρεβάτι της. Κανονικά. Κανονικά, λες και Δηλαδή κοιμόταν. κοιμότανε. Ναι, Φίλε, πριν λίγο καιρό μια χαρά ήταν, είχε πρόβλημα τίποτα. δεν έχει κανένα. Πράγματά της. Το πίεσε ο μετρό της, το είχε δίπλα της. Το ξυπνητήρι χτυπάει συνέχεια 10 η ώρα το βράδυ. Άντε ρε, γιατί και χτυπάει με τώρα. Το έχει ρυθμίσει 10 η ώρα. Ξύπνα για 10 και κοιμόταν 3 η ώρα μετά, 4 τη νύχτα. Το δωμάτιο του παπά είναι τόσο κλειστό. Γιατί μας νύχτανε. Είναι μοναδικό το έχουν κλειστεί. Μοναδικό το έχουν κλειστεί. Πάρα εγώ τη νύχτα του έτσι. Άμα πεις μέσα ξεκινάει άλλη περιοχή. Τα βάλεις. Έλα, πες μέσα εδώ μέσα να δεις. Τα παράθυρα ανοιχτά, δεν τα κλείνουμε. Σαν καραμέλα μίλησε μέσα. Και μίλησε εδώ. Σου ήρθε. Εδώ και την προηγούμενη φορά που είχαμε έρθει, Ναι, έχει αυτή τη μυρωδιά. είχε τη μυρωδιά του λιβανιού. Και πάνε ανοιχτά ρε φίλε. Και πόρτες. Είναι όλα ανοιχτά, ναι. Εδώ έχει ένα κρεβάτι, πού πήγε ρε. Ναι, εδώ μυρίζει κάτι γλυκό, κάτι. Ναι. Μια όμορφη μυρωδιά. Και τα πλακάκια εκεί έπεσε ο Σταυρός. Που λες. Όχι. Πάμε και κάτω να δούμε. Όπου θέλετε να θέλετε.
εδώ έρχεται μπόχα τρελή, Ωραία, είναι πολύ άσχημη μελωδία εδώ. Σαν πύλα. Πολύ σίγουρα να ψοφήσει ποντίκια εδώ μέσα. Ναι, εδώ πέρα είναι περίεργη. Καμία σχέση με το άλλο το σπίτι. Όχι ρε φίλε. Το Και έχει και ανοιχτά παράθυρα στο άλλο σπίτι. Και παρόλα αυτά μυρίζει όμορφα. Εδώ είναι... Και εδώ είναι ανοιχτά τα παράθυρα. Πάμε κάτω μόνο. Το δωμάτιο του παππού γενικά μυρίζει, φίλε. Ναι, πόσο ωραία μυρίζει. Το σπίτι έχει πιπένει, βέβαια. εδώ την κουζίνα είναι φρικαλέα. Δεν πάμε να δούμε κάτω. Παίξε μαλάκα, λες το κουνιτσαγώ από εδώ. Βάλει την κάμερα, γιατί η κάμερα μπορεί να πιάσει πράγματα τα οποία. Μαλάκα δεν μπορεί να την έχω 24 ώρα. Τώρα αυτό το χάσαμε γιατί Δεν το βλέπει το το κλείσα λίγο που να, αφού είπαμε να κοιμηθούμε λιγάκι. Πού να ξέρω τι θα γινόταν. Βάλει στο αυτόματο, δεν γυρνάει μόνη τη. Πόση ώρα γινάει άλλο το βράδυ, που τώρα αυτό ήταν ένα στιγμιαίο. Θα ζαλίσει τον κόσμο. Δεν με κατάλαβε. Η κάμερα μπορεί να πιάσει πράγματα τα οποία δεν τα πιάνει το ανθρώπινο. Ναι, πόση ώρα όλο το βράδυ να είναι καμιά κάμερα, θέλω 30 μπαταρίες. Την έκλεισα λίγο να πάρουμε πλάνα και μετά, που είπαμε να κοιμηθούμε λιγάκι. Τρελό μαλάκα, έτσι. Βέβαια. Τι να πέσουμε μαλάκα. Δεν το προλάβαμε ρε πούστη. Στιγμιαίο ήταν ρε. Έσβησε και άδωψε το φως μόνο του. Στιγμιαίο να μου. Άμα το μονί της μόνας. Στο μεταξύ μαλάκα η ζέστη πλέον. Έχω αρχίσει και λιώνω εδώ μέσα, έτσι. Και ζέστη και η μαλακία που μυρίζει από το... Έχεις πρέπει να κάνουμε ο καθένας από μία βάρδια τώρα. Αλλά δεν θα φτάσουν οι μπαταρίες τώρα μέχρι το πρωί να 12 ώρες ή 10 ώρες να γράφει. Όχι ρε μαλάκα.
Αυτός το κάνω μαλάκα. Όχι, φίλε, στο λόγο σου κοινό. Αφού με είδε ρε μαλάκα. Δεν κουνήθηκε, κάνω μαλάκα. Δεν κουνήθηκα, ήμουν εκεί στη τέτοια. Ούτε καν το πείραξα. Πόσες φορές το κούνησα τώρα και Δεν έκανες μαλακία. Στο σταυρό που σου κάνω τώρα. Τον είδε στα παιδιά μου, δεν κουνήθηκε καν. Καθόλου δεν κουνήθηκα. Και να σου πει κάτι άλλο, άμα κουνηθεί, κάνει γρήγορα έτσι, θα ακουστεί ο καναπές που θα κουνηθεί. Δεν κουνήθηκα. Δεν ρε κουνήθηκε μαλάκα. καν, Τώρα μαλάκα. κουνήσα. Πάμε τρελάνετε. Δεν κουνήθηκε καν πραγματικά τον ας σου έλεγα, άμα τον έκρατσα. Αυτά που είδες εδώ πέρα είναι CD. Δηλαδή για να βλέπεις το. Αυτό ο παπάς όμως είχε βίντεο και το ρώτησε τον άλλον μήπως έχει τραβήξει εξορκισμούς σε βίντεο και μου λέει όχι, δεν νομίζω. Εγώ όμως βρήκα μια κασέτα βίντεο μέσα εκεί. Θες να την πάρεις να δεις τι έχει στην Αθήνα? Ακούγεται μαλάκα. Εγώ ήμουν ακίνητος. Δεν κουνήθηκε καν ρε μαλάκα σου λέω. Σαν λάμψες στον χώρο που Το αναγνώρισε. είδα αυτό, αλλά νόμιζα το έβγαλε ο... Δεν ακούμπησε καν. Δεν το Δεν ακούμπησα. το ακούμπησε καν. Εδώ καθόμουν. Με τρελάνεις. Άμα Ήταν το εγκλισμένος μαλάκα, από το σένα και δεν έβλεπα πίσω. Ο βλυπαγόμος, δεν μόνο φάτσα. Ούτε που κουνήθηκε. Υπάρχει κάποια παρουσία και εδώ πέρα τότε. Δεν γίνεται αλλιώς. Γιατί δεν υπάρχει μόνο πάνω και εδώ κάτω δεν υπάρχει, αφού το Υπάρχει. σπίτι είναι ένα. Αφού Δηλαδή τι περιορίζεται κάτι αν υπάρχει και δεν... εδώ το είχε σαν χώρο για να... που Ήταν το εισηγαστήριό του εδώ πέρα. Ναι, αλλά έβλεπε και κόσμο εδώ μέσα. Το είχε σαν... τους πρόσφερε, πώς να σου πω, σε σαλονάκι έτσι, από ό,τι είχε πει η Γριά. Αλλά επάνω λέει, είχε κάνει πολλά δωμάτια γιατί φιλοξενούσε κόσμο. Είδες, ήταν 1, 2, 3, 4 στη σειρά δωμάτια, συν το δικό του πάνω. Αλλά τους εξορκισμούς τους έκανε πάνω, στο μεγάλο το δωμάτιο, το δικό του. Εντάξει, κοιτάξτε τώρα το βράδυ, γι' αυτό είπαμε να κάτσουμε εδώ να ηρεμήσουμε, να παρατηρήσουμε κάποια φαινόμενα. Αντώνη, το ακούς? Ακούω. Τι είναι αυτό? Στο. Τι είναι? Κάτι ακούστηκε τη στιγμή σαν φωνή. Γυναικεία. Το άκουσες? Λατρίζουμε μέσα. Πέρασε και Παναγία. Καταλάβω καλά τι ήταν. Σαν φοητό το άκουσα. Σαν γυναικεία φωνή ακούστηκε. Το άκουσα και πιο πριν, αλλά είμαι στον ύπνο μου. Δεν καταλαβαίνεις πράγματα στον ύπνο. Ομιλία. Σαν γυναικεία ομιλία, αλλά ξέρεις, όταν είσαι στον ύπνο σου, νομίζω ότι σαν να το βλέπεις στον ύπνο σου. Το συνειδητοποίησα όταν άνοιξε τα μάτια μου. Ότι κάτι ακούστηκε σαν γυναικεία μου. Όλα σηκώνει τσιγάρο. Εσύ το άκουσες? Ξέρω τώρα αυτό που άκουσα τι σκατά ήταν. Κοιμόμουν, δεν άκουσα.
Μαράκα, μα ένα σκοπό να φύγω. Κάτσε ρε, 3 είμαστε. Παντού είναι αυτή η κάμερα. Για δες, δεν θυμάμαι. Για αυτά τι εδώ να δω. Λες να το έχει πιάσει. Ξέρω. Μα έγραφε. Έγραφε η κάμερα. Εγώ αφήσει τα γράφει. Για βάλτε το εδώ δούμε.